Καλώς τα καλά, παιδιά. Πού είμαστε πάλι? Είμαστε εδώ στο κόκκινο νερό με του φίλου μου του Χριστού, του οποίου η γιαγιά, ρε παιδιά, με έσουσες κυριολεξία, κόλληψε να βρω του Μπιλάμ. Πες ένα γεια, ρε Χριστό, στα παιδάκια. Πες ένα γεια στον κόσμο. Γεια σας. Γεια σας από του φίλου μου του Χριστού. Ρε παιδιά, με έσουσε η γιαγιά της κυριολεξία. Άμα σας πω τι έπαθα, θα πάθει πλάκα. Άμα σας πω μανχά, ένα λεπτό. Πάω εκεί πλες, με παρέκυραν φρούτα, έτσι. Μου λέει τι ώρα θα σώει η Σίλια από αυτό, θα αργήσω λέω το βράδυ. Η ώρα λέει να μας πέσει κανένα 2 κιλά ροδάκι, να κάνει 2 κιλά ντομάτες και κάνει 2 κιλά νεκταρίνια. Πού είσαι στο τάδε σπίτι? Εντάξει. Παίρνω κι εγώ ρε παιδιά εκεί πέρα, χτυπώ την πόρτα, 12 ώρα το μισάνυχτα, χτυπώ την πόρτα, λέω κάποιος δεν βγει. Είχα και το σκλούλι ντόλι. Ναι, έχω και το σκλούλι ντόλι από κοντά να τρέχει να αυτό. Σε μια δόση κυνηγούσε ένα γατί η ντόλι τώρα. Και το, ρε ντόλι έλασε εδώ λέω. Η ντόλι, ρε ντόλι έλασε εδώ. Ανεβαίνει απάνω σε ένα μπαλκόνι από την από πάνω και είχε κρεμασμένα η γυναίκα αυτού τα μαγιά, τα βρακιά όλα και μπαμ με πέφτουν στο κεφάλι όλα. Ωραία παιδιά, έρχεται άντρας και λέει καλά τι είναι αυτά? Λέω ρε χριστιανέ με ντόλι κυνηγούσε ένα γατί, κόπηκε αυτό που το έχεις κρεμασμένα το σκηνή και μ' ήρθαν στο κεφάλι. Δεν τρέπεις λίγο λέει έρθει στο σπίτι. Όχι ρε να τα ρουδάκια να παραγγελία έφερα. Όχι ρε δεν τρέπεις. Ευτυχώς οι αθάνατες ελληνικές γιαγιές. Hello. Οι αθάνατες ελληνικές γιαγιές, γι' αυτό είναι. Ήταν η γιαγιά του Χρήστο από το άλλο μπαλκόνι, παρακολουθούσε. Αυτό είναι η ελληνική γιαγιά. Κάμερα. Κοιτούσε και λέει: όχι, τον είδα εγώ λέει. Είχε τις τσάντες με τα αυτά στα χέρια, με τα ροδάκια και τα νεκταρίνια. Και λέει: όπως πάει το παιδί να μπει, τον ήρθαν τα βρακιά στο κεφάλι. Και δεν είναι, κοίταξε τώρα εδώ, τι μου ήρθαν στο κεφάλι. Ορίστε, τι να πω εγώ τώρα. Και πού να τα παίρνω εγώ αυτά, πέμει τώρα. Πού να τα παίρνω, γέμιση τόπους. Λέω: πάρτα, όχι, δεν είναι κάμια. Ρε παιδιά, με κουρουδιάβει. Αυτά τραβώ εγώ. Άμα δεν ήταν η γιαγιά σου, φίλοι Χριστό, να με δει από απέναντι και να με γλιτώσει, θα την πατούσα τη δουλειά. Ναι, όλα τα βρακιά. Ναι, με ήρθαν στο κεφάλι, ρε. Δεν ήταν μόνο βρακιά. Ήταν και μαγιά. Τα ξέρεις τα μαγιά? Τα ξέρω. Τα μαγιά είναι που κάνουμε μπάνιο. Και δεν ήταν κανονικά, ήταν όλο γραμμές και σιρίτια. Βλέπεις εδώ τώρα. Τι να βγάλεις τώρα με τις γραμμές και τα σιρίτια αυτά. Παναγία μου σώσει ρε Παναγία. Χριστό, εσύ να μας πεις 2 πράγματα τώρα. Από πού είσαι, τι τάξη πας και πώς φαίνεται εδώ πέρα που κάνεις διακοπές. Εδώ που κάνω διακοπές είναι υπέροχα. Μπράβο. Πώς λέγει το μέρος? Κόκκινο νερό. Κόκκινο νερό, είσαι ωραίος. Και από πού είσαι? Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Από Θεσσαλονίκη. Από Τρίλοφος. Από τον Τρίλοφο. Ναι. Ένα χαιρετίσματα στη Θεσσαλονίκη, στον Τρίλοφο και σε όλη τη Θεσσαλονίκη, παιδιά, σε όλη Βόρεια Ελλάδα. Και όλους τους συμμαθητές μου χαιρετίσματα στη δασκάλα μου. Σε ποιο σχολείο πας? Στο πρώτο. Στο πρώτο σχολείο που πάει ο Χριστός, χαιρετίσματα σε όλα τα παιδάκια και στα σκάλα. Παιδούλια μου, να ξέρετε, άμα θέλετε πάτε παραγγελίες τύπου τα πράγματα, να προσέχετε, γιατί εγώ την πάτσα. Τσούκ ένα follow, τσούκ ένα like, τσούκ ένα καμπανούλ και να προσέχετε, υπάρχουν και ελληνικές γιαγιές. Bye bye. Γεια σας, γεια σας.